Όπα του διψασμένου το νερό μου δω κατά φιλιά σου. Έλα και συμμετοχή παιδιών, δασκάλων, εθελοντών και ανθρώπων που έχουν να δώσουν ψυχή και δύναμη στην πόλη. Και να ανάψουμε το δέντρο, και όχι μόνο το δέντρο, αλλά και την πρωτοτυπία που έχουμε φέτος και το καραβάκι μας. Το καραβάκι που συμβολίζει την παράδοση και για όλους εμάς στο Βύρωνα μας θυμίζει τους παππούδες και τις γιαγιάδες μας που ήρθαν από την Μικρά Ασία, πρόσφυγες που εγκαταστάθηκαν σε αυτή την πόλη, πρόκοψαν και μεγαλούργησαν και μας παρέδωσαν σήμερα αυτή την πόλη που ζούμε και εμείς σήμερα. Φωνάξουμε δυνατά βέβαια, αρχίζοντας για να ακούσει και ο ηλεκτρολόγος μας να ανάψει το δέντρο και ιδιαίτερα τα παιδιά, να φωνάξουμε όλοι μαζί. Θα πούμε το 1, 2, 3 παιδιά, έτσι, περιμένετε. 1, 2, 3!